Μα δεν το κάνω, ένα σου λέω. Έλα κύριε. Έλα εδώ. Όχι ρε. Μπράβο ρε Σάκη. 4-0 κύριε. Γιατί μίλαγα τώρα. Πάμε καλά ρε. Πάμε και εκεί. Δεν μου λες τίποτα. Άλλαξε. Εγώ. Δεύτερο Σάκη, δεύτερο. Εγώ εδώ είμαι. Μπράβο. Σάκης! Μπράβο Χάρη. Δίνω! Τώρα! Μπράβο ρε Νάφια, μπράβο! Sorry Τάκη.